Στέφανη μου, θέλεις αυτή τη εβδομάδα να πάμε έτσι ένα ταξιδάκι? Γιατί όχι. Λοιπόν, πού θέλεις να πας? Μου αρέσει πάρα πολύ η Ιταλία, Ναι. η Ισπανία, η Αμερική. Εγώ θα σου προτείνω να πάμε σε ένα έτσι νησάκι μακρινό, τις Σεϊχέλες. Α, Το τραγούδι που θα πεις αυτή τη εβδομάδα, το οποίο είχε πει πρώτη η Πολίνα, ονομάζεται «Πάμε για τρέλες στις Σεϊχέλες». το ξέρω, είναι πάρα πολύ ωραίο. Να μου πεις λίγο? Ναι. Πάμε για τρέλες στις Σεϊχέλες. Πάμε για τρέλες. Τέλεια. Λοιπόν, αυτή τη εβδομάδα θέλω να βγεις στη σκηνή, να λάμψεις και αυτό το τραγούδι να το κάνεις, να το αγαπήσει όλος ο κόσμος. Αυτό το τραγούδι μου αρέσει πάρα πολύ επειδή έχει και τρέλα και πολύ ωραίο ρυθμό επίσης. Άκου πόσα μέτρα έχουμε πριν να μπούμε στο κουπλέ μας. Εντάξει. Διπλό. Πουλά τα μάξι και το ψυγείο, δώσε το σκύλο. Πάμε να δοκιμάσουμε την εισαγωγή μας. Άρα έχουμε διπλή εισαγωγούλα μέχρι να μπούμε στο κουπλέ μας. Εντάξει. Διπλωμένο δηλαδή το πρώτο μας το κομματάκι. Να δοκιμάσουμε να βάλουμε το κομμάτι που μας κάνει. Φούχτισα εδώ μέσα. Πού να φύγω. Να πάω σε κανένα εξωτικό νησί, μακριά από το άγχος της πόλης. Εσείς τι λέτε, πάμε παρέα? Προσέχε με τα Πουλά ψηλά. τα μάξι και το ψυγείο, δώσε το σκύλο. Κλείσε το σπίτι και το γραφείο, ξεχνά τα όλα. Τώρα σηκώνασε πάνω. Ένα Μέχρι παράδεισο πάνω στη γη. Φωνάζεις Βρήκα όλες. να πάμε μαζί. Πάμε. Αυτή την εβδομάδα η Στέφανη μου ξεθαρρέψαμε πάρα πολύ και χαίρομαι υπερβολικά, γιατί έτσι είναι ένα τραγούδι το οποίο χρειάζεται spirit, ξέρεις, κέφι, ένα ωραίο πνεύμα και το έχουμε αυτή τη εβδομάδα. Χαίρομαι πάρα πολύ. Με δυσκολεύουν κάποια μικρά κομματάκια του τραγουδιού, αλλά νομίζω ότι θα τα καταφέρω. Πού εδώ, θέλω να φύγω, να πάω σε κανένα εξωτικό νησί, μακριά από το άγχος της πόλης. Εσείς τι λέτε, πάμε παρέα? Τάξη και το ψυγείο, δώσε το σκύλο. Κλείσε το σπίτι και το γραφείο, ξεχνά τα όλα. Έχω μαρκάρει στο χάρτη καιρό, ένα νησί πονηρό. Πάμε για τρέλες στις Σεϊχέλες. Πάμε για τρέλες. Πάμε για τρέλες στις Σεϊχέλες. Πάμε για τρέλες. Έλα πάμε. Με ξενερώνεις με δεξιώσεις και συζητήσεις κοινωνικές. Όλο με μπλέκεις σε συγκεντρώσεις και συζητήσεις πολιτικές. Έχω μαρκάρει στο χάρτη καιρό, ένα νησί πονηρό. Πάμε για τρέλες στις Σεϊχέλες. Πάμε για τρέλες. Πάμε για τρέλες στις Σεϊχέλες. Πάμε για τρέλες. Πάμε, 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 πάμε. Σεϊχέλες. Πάμε για τρέλες.
πεθαίνω. Πάμε για τρέλες Στις Σεϊχέλες. Πάμε για τρέλες. Πάμε για τρέλες. Στις Σεϊχέλες. Πάμε για τρέλες. Πάμε. Πώς πέρασες? Τέλεια. Εσείς πώς περάσατε? Σας ταξίδεψα στις Σεϊχέλες. Σας ταξίδεψε στις Σεϊχέλες, ρωτάει. Ευθύμουλες, εσύ ταξίδεψες? Στέφανη μου. Να πει το ράδιο, έφταμε ενώ στην Πάφο τώρα. Όχι, πολύ πιο μακριά μας πήγε. Τραγούδησες τέλεια, χόρεψες, το ερμήνευσες όπως έπρεπε. Μας έκανε να χαμογελάσουμε. Δεν έχω τίποτα να πω, είσαι πάρα πολύ καλή, πολύ καλή. Πάντα. Τα σχόλια μου είναι τα ίδια, είσαι καταπληκτική, θα πας πάρα πολύ καλά. Έχεις πολύ μέλλον μπροστά σου. Όχι εδώ στο σοου. Μακριά χρόνια βλέπω μπροστά, θα πας πολύ καλά. Στις Σεϊχέλες. Χριστιανά. Κούκλα μου, Αμίνα, είσαι θεά. Είσαι θεά. Όταν ξεκίνησε δεν ήξερα τι ήταν να περιμένω. Και ξαφνικά έβλεπα την ότι ήταν άνετη πάνω στη σκηνή, καθόταν στο παγκάκι και όταν βλέπω ότι ήταν μέσα στο ρόλο και ξεκινάς έτσι, λέω είσαι μια ηθοποιός που τραγουδά, χορεύει, καταπληκτικές εκφράσεις, τα ύφη σου, δική σου η σκηνή, μπράβο σου. Και μια φωνή που αν δεν σε βλέπα δεν θα καταλάβαινα ότι ήταν 10 χρονών το μωρό, ας πούμε. Μάλιστα. Ακούσαμε ωραία σχόλια μέχρι τώρα, πολύ ωραία. Κατερίνα. Στέφανη μου, αντιμετωπίζεις κάθε εβδομάδα το κομμάτι και μπαίνεις σε ένα ρόλο και είναι υπέροχο αυτό. Κάτι διαφορετικό κάθε εβδομάδα. Κάτι διαφορετικό, μα δηλαδή Κάτι διαφορετικό είσαι απίστευτη και νομίζω το πιο σπουδαίο είναι ότι το απολαμβάνεις. Σε βλέπω, το ζεις. Είσαι γεννημένη γι' αυτό. Είχα μια εικόνα στο μυαλό μου, Σεϊχέλες, έγραφε από πάνω, ένα εξώφυλλο, λέω. Τέλεια. Να τα έφυγε και το εξώφυλλο. Αυτά κάνεις κάθε φορά δηλαδή, εικόνες, Σκέφτομαι ότι είμαι στις Σεϊχέλες, έτσι με το μαγιό μου, στη θάλασσα. Είσαι Με το παρεό. απίθανη. Ξέρεις, μας έκανες να πιστέψουμε αυτό και θέλαμε να πάμε κι εμείς μαζί σου. Ναι, στην αρχή λέω ότι βαριέμαι και Πριν πάει στις διάφορα. Σεϊχέλες. Ναι. Πριν πάει στις Σεϊχέλες. Ναι, μετά πήγα στις Σεϊχέλες και... Πήρες τα πάνω. Είσαι απίστευτη. Είσαι απίστευτη. Μπράβο. Εγώ απορώ πως είναι τόσο ψύχρημοι, πως έχουν τόσο χαμηλούς τόνους οι υπόλοιποι. Εγώ τρελάθηκα, παιδί μου. Ήταν το κάτι άλλο. Μπράβο σου, αγάπη μου. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Τα είπανε όλα, όλοι. Απλά τρελάθηκα. Μπράβο. Σε καταπληκτική. Ευχαριστώ. Αν και εσείς από το σπίτι σκεφτήκατε πως είστε στις Σεϊχέλες με το μαγιό μαζί με την Στέφανη, τηλεφωνήστε ή στείλτε μήνυμα στον αριθμό που βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης σας. Στέφανη μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας ταξίδεψες μέχρι τις Σεϊχέλες. Εσείς θέλετε να πάτε Σεϊχέλες? Θέλετε? Ναι! Θέλω! Μάλιστα.